Αυτό είναι ο διάλογος του Μανώλη με τον Τάσο πάνω σε αυτό το θέμα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο που δεν έχει σημασία πώς, με απασχολεί τις τελευταίες μέρες. Ζήγιασε τον Τάσο και αφού βεβαιώθηκε ότι με προσοχή τον παρακολουθούσε, συνέχισε. Πώς θα σου φαινόταν εάν άνοιγες ένα πρωί την εφημερίδα, μια σοβαρή εφημερίδα, την Καθημερινή, το Ελεύθερο Βήμα ας πούμε, και διάβαζες ένα άρθρο ότι ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος δεν έπεσε στην Βασιλεύουσα από Τούρκου χέρι, αλλά το έστασε με μια βάρκα για τον Άθωνα? Θα έλεγα ότι η εφημερίδα έπαψε να είναι σοβαρή και θα αναρωτιόμουν ποιος εφάνταστος και κακόπιστος έγραφε τέτοιες ανοησίες. Και αν στήριζε την άποψή του σε μαρτυρίες? Σε μαρτυρίες μήπως δεν στηρίζονται και αυτά που ξέρουμε μέχρι τώρα? Χώρος ανάμεσά τους για μια έστω αμφιβολία δεν υπάρχει? Σε τέτοια ζητήματα νομίζω ότι δεν υπάρχει. Ήταν κατηγορηματικός και ήδη εκνευρισμένος. Μα όταν εγώ που θέλω να σπουδάσω ιστορία, δηλαδή να ψάξω την αλήθεια για όσα έχουν γίνει, δεν έχω δικαίωμα, να μην πω χρέος, να αμφιβάλλω, γιατί πάω να σπουδάσω? Εδώ αμφέβαλε με τον τρόπο της η έρμη γιαγιά μου. Αμφέβαλε και για το τέλος του Παλαιολόγου? Όχι, δεν νομίζω. Γι' αυτό σου λέω. Ξέσπασε εκτός εαυτού ανεβάζοντας τους τόνους της φωνής του. Για κάποια πράγματα υπάρχει μόνο μία αλήθεια. Η αλήθεια των άλλων, όταν δεν είναι στην καλύτερη περίπτωση άκυρη, είναι μία ανοησία. Μια επικίνδυνη συχνά ανοησία. Προσπάθησε να ελέγξει τον εαυτό του και να συνετίσει τον Μανώλη. Μα να χαριστείς έπιασε τέτοια μέρα. Είσαι ένας πληγωμένος Κωνσταντινοπολίτης, γι' αυτό μιλάς με τέτοιο πάθος. Τότε σύρες στην Αθήνα να ρωτήσεις και τους Ελλαδίτες. Σκέφτομαι να το κάνω, απάντησε χαμηλόφωνα αλλά πεισμωμένος ο Μανώλης. Ο Τάσος φούντωσε πάλι. Μα τι μίγα σε τσίπησε ξαφνικά? Εδώ ο κόσμος χάνεται, έχουν έρθει τα πάνω κάτω. Η ήττα έχει γονατίσει βασιλικούς και βενιζελικούς. Ολόκληρη την Ελλάδα, και σένα τι σε απασχολεί? Είναι καιρή για τέτοια πράγματα? Και πότε θα είναι η καιρή κατάλληλη για το δικαίωμα μιας αμφιβολίας? Σε εποχή ακμής και ευημερίας του ελληνισμού, οποτεδήποτε προκύψει? Γιατί να είναι τότε διατεθειμένοι να ταρακουνηθούν και να ανησυχήσουν? Δεν σε καταλαβαίνω. Μα το Θεό δεν σε καταλαβαίνω, μουρμούρισε ο Τάσος φανερά απογοητευμένος από όλη την αδιέξοδη συζήτηση. Η ατμόσφαιρα ανάμεσά τους είχε τόσο βαρύνει που δεν κατάφεραν να στήσουν άλλη κουβέντα, παρά την προσπάθειά τους να πιάσουν άλλα θέματα. Με τις ειλικρινείς ευχές, τις αμοιβαίες διαβεβαιώσεις ότι δεν θα χαθούν, έτσι ήταν καλά η αλληλογραφία, χώρισαν εν τούτης πικραμένοι.